Χαίρετε. Έχουμε μάθει ότι ο όρος Ευαγγέλιο ή Ευαγγέλιον στα αρχαία ελληνικά σημαίνει καλή αγγελία, καλά νέα, και πράγματι αυτός ο ορισμός είναι σωστός επειδή είναι κυριολεκτική μετάφραση αυτής της λέξης. Και νομίζω πως δεν είναι περιττό να υποθεί ότι αυτή η λέξη ήταν ήδη χρησιμοποιημένη πριν από τον χριστιανισμό. Η πρώτη αναφορά βρίσκεται σε ένα έργο του Ομήρου, πιο συγκεκριμένα στην Οδύσσεια, που χρονολογείται από τον 8ο αιώνα π.Χ. και σήμαινε ανάλογα με την περίπτωση το εξής: χαρμόσυνη αγγελία κάποιας νίκης, η αμοιβή που παίρνει ο αγγελιοφόρος, η θυσία που προσφέρεται στους θεούς για χαρμόσυνη είδηση της νίκης. Και αυτή η λέξη βρίσκεται και στο ιουδαϊκό περιβάλλον, στη μετάφραση των Εβδομήκοντα, δηλαδή σε εκείνο που λέγουμε Σεπτουαγίντα. Η Σεπτουαγίντα ήταν μια μετάφραση της Παλιάς Διαθήκης ή της Τανάχ στα ελληνικά, στα αρχαία ελληνικά. Αυτή η μετάφραση δημιουργήθηκε στην Αίγυπτο και η έννοια ήταν της καλής είδησης και των θεϊκών νέων. Αργότερα, στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, προσέξτε γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, το Ευαγγέλιον ή στα λατινικά Evangelium, Evangelium, σήμαινε η μέρα της γέννησης του Αυτοκράτου. Και είναι σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε ότι τότε εκεί υπήρχε η αυτοκρατορική λατρεία. Δηλαδή, ο Αυτοκράτορας ήταν ο ανώτατος ηγέτης και ταυτόχρονα ήταν η επίσημη θεότητα στη Έλληνο-Ρωμαϊκή κοινότητα. Τότε, λοιπόν, σε όλο τον κόσμο όλοι όφυλαν να τον προσκυνούν, και όταν συνδέθηκε αυτή η λέξη Ευαγγέλιο με τον Ιησού, δηλαδή όταν η ζωή, η διδασκαλία, τα λόγια, τα θαύματα, οι πράξεις, ο θάνατος και η Αναστασία του κηρύσσονταν ως το αληθινό Ευαγγέλιο για το κράτος, αυτό το γεγονός ήταν τεράστια προσβολή. Έβαζαν τον Ιησού και το κίνημά του ως περιθωριοποιημένη αίρεση από τον Ιουδαϊσμό. Η επιδραστική ζωή του Ναζωραίου ήταν μια απειλή για την αυτοκρατορία. Ήταν έγκλημα να είσαι χριστιανός. Ωστόσο, παρόλα αυτά, η ζωή του Ιησού θεωρήθηκε, αναγνωρίστηκε ως ένα θεϊκό κήρυγμα από τους Ευαγγελιστές και από τους πρώτους χριστιανούς. Η προσπάθεια συγγραφής των πράξεων, των λόγων και της ζωής του Ιησού ως το Ευαγγέλιο ήταν από μόνο του ένα κήρυγμα που απειλούσε όλο το τότε υπάρχον σύστημα. Πολλοί θανατώθηκαν εξαιτίας αυτής της πίστεως στον Ιησού. Δεν επιτρεπόταν να είσαι χριστιανός στους πρώτους 3 αιώνες. Και αυτή η ένδειξη δείχνει ότι είναι μεγάλη ανοησία όταν κάποιος λέει ότι ο χριστιανισμός είναι προϊόν της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Στο επόμενο επεισόδιο θα μάθουμε για το πώς γράφτηκαν τα κανονικά Ευαγγέλια και απόκριφα Ευαγγέλια, και θα μάθουμε για την επίδραση του Ιησού στους Ευαγγελιστές. Ειρήνη Πάση.